οι άνθρωποι που έστρωσαν τα ημάτια τους στο δρόμο και με τα βαΐα των φοινίκων τον υποδέχτηκαν και έψαλαν τότε «Ωσανά εν της υψίστης, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου». Έρχεται λοιπόν ο Κύριος στο όνομα του Θεού για να σώσει το ανθρώπινο γένος. Έρχεται πράος και ταπεινός πάνω σε ένα γαϊδουράκι. Παρόλο που οι Ιουδαίοι τότε νόμιζαν ότι έρχεται ως βασιλεύς των Ιουδαίων, ήθελαν να τον βάλουν να είναι βασιλεύς των Ιουδαίων. Γι' αυτό και οι αρχιερείς και οι γραμματείς και οι μεγάλοι του λαού σκανδαλίστηκαν και πήραν την απόφαση να τον σταυρώσουν. Από μίσος, από κακία, από ζήλια δεν τον δέχτηκαν ως βασιλέα. Ο Κύριος βέβαια μπήκε ως βασιλεύς της δόξης και βασιλεύς της ειρήνης.